πάλι λοιπόν τώρα. Ήρθε η ώρα της τριφτής πίτας λοιπόν. Ανοίγουμε τα φύλλα μας. Πάλι 6 φύλλα. Ρίχνουμε λαδάκι στο φύλλο. Έλα, στενά. Το υλικό που είχαμε χρησιμοποιήσει στην σπανακόπιτα, το ίδιο υλικό λοιπόν έχουμε κρατήσει τώρα για να κάνουμε τη στριφτή. Το υλικό λοιπόν μέσα έχουμε πει ότι είναι σπανάκι, καυκαλίθρες, πράσο, κρεμμυδάκι φρέσκο, μυρόνια όταν υπάρχουν. Το σπανάκι προηγουμένως το έχουμε βάλει στο αλάτι για να το στραγγίξουμε να μην έχει πολλά υγρά. Και τώρα λοιπόν το ταψάκι μας λοιπόν είναι πάντα λαδωμένο στις πίτες. Λαδώνεται λοιπόν. Όπως βάζουμε και στο ταψί στην κανονική σπανακόπιτα, λαδώνουμε και εδώ πριν βάλουμε το υλικό πάνω. Τώρα με το χέρι βέβαια εδώ οι νοικοκυρές, αλλά περίπου 3 μεγάλες κουταλιές βλέπω εγώ εδώ ότι είναι αυτές. Υλικό. Ναι. Τη φέτα την έχουμε ρίξει ήδη μέσα στο υλικό τώρα. Ρίχνουμε και λίγο εδώ έτσι. Ρίχνουμε και λίγο έξτρα για νοσταλγιά. Στριφτή. Σουτ! Και διπλώνεται στις άκρες και γυρίζει γύρω-γύρω λοιπόν για να γίνει η στριφτή. Θα βάλω και στο μικρότερο μέσα. Ας μην τα Τελικά εδώ το ταψάκι μας επειδή είναι μικρό θα βγουν 4 στρώσεις, 4 φύλλα γεμιστά. Δεν πειράζει ρε, εντάξει, μια χαρά. Ωραία, πολύ ωραία. Έχουμε βάλει και ανθότυρο μέσα εδώ στα... Όχι. Μόνο φετούλα, έτσι. Το ανθότυρο στην τυρόπιτα. Το ανθότυρο μόνο στην τυρόπιτα λένε εδώ οι νοικοκυρές, οι κραψίτισσες. Έξτρα λοιπόν τυράκι ξανά πάνω. Μία δόση, ένα στρίψιμο, πλαϊνό να κλείσει. Ξανά. Και αμέσως το ταψί. Περίμενε, έχει δουλειά από. Καλά, εντάξει, δεν την πειράζουμε. Θα τους χαράξει. Τι να χαράξει, για να Και αυτά και αυτά θα τα... Α, για να πούν τα κομματάκια όταν θα είναι για να σερβιριστούν. Αμπουλάκι πουθενά εδώ, έτσι. Όχι. Πουθενά λοιπόν αμπουλάκι εδώ. Λαδώνουμε λοιπόν από πάνω. Πάντα. Για πες τι κάνεις, Θεία. Λαδώνουμε από πάνω και τώρα θα την κόψουμε. Το μαχαιράκι. Χωρίς το μαχαίρι να έχει δοντάκια. Ένα απλό μαχαίρι. Και αυτό όχι κάτω-κάτω να τη πάει. Και πάλι όχι κάτω-κάτω λοιπόν το χάραγμα. Μέχρι τη μέση σχεδόν. Ορίστε. Ωραία. Και αυτή λοιπόν ψήνεται στους 200 βαθμούς πάνω κάτω για περίπου 50 λεπτά. Έτοιμη κι αυτή. Ανάλογα το φούρνο. Πολύ. Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η στριφτή η σπανακόπιτα.